3. Go και 100. Για αριστερή πατημένη, σε δεξιά πατημένη, εδώ. Και 200. Αριστερή πατημένη εδώ πάνω και 200. Στο χάνεσαι, κάτσε αριστερά και φρένα για δεξιά μέτρια. Φρένα στο χάνεσαι για δεξιά μέτρια. Δυο θύρι σως και για πηδάγε, θύρι σως εδώ πέρα, προσοχή. Ωραία, αριστερή πατημένη επάνω, πατημένη και 50. Για αριστερή πατημένη και 200. 200. Στην πινακίδα που βλέπεις φρένα για δεξιά μέτρια. Στην πινακίδα. Τώρα φρένα για δεξιά μέτρια με για μέτρια. Λίγο στην αρχή. Σε αριστερή μέτρια. Σε δεξιά πατημένη. Πατημένα. Σε αριστερή πατημένη διαρκείας εδώ, ωραία, διαρκείας. Και 100 κάτσε αριστερά για δεξιά πατημένη. 100 εδώ κάτσε αριστερά για δεξιά πατημένη. Πατημένη, κάτσε αριστερά για δεξιά πατημένη πάλι. Σε αριστερή πατημένη επάνω, πατημένη και 50. Και 50 κάτσε αριστερά για φρένα, δεξιά φουρκέτα. Φουρκέτα δεξιά εδώ. Ωραίο, σε αριστερή πατημένη. Πατημένα εδώ. Για δεξιά πατημένη επάνω και φρένα για αριστερά μέτρια εδώ. Μέτρια, αριστερή μέτρια. Μέτρια. Μπήκες, κάτσε δεξιά επάνω στην κορυφή για αριστερή μέτρια διαρκείας. Αριστερή μέτρια διαρκείας εδώ, διαρκείας. Ωραία, διαρκείας, σωστά. Κάτσε αριστερά για δεξιά πατημένη που κλείνει. Αριστερά, για δεξιά πατημένη που κλείνει όμως. Εδώ κλείνει. Ωραία, σε αριστερή πατημένη και φρένα για δεξιά μέτρια. Φρένα εδώ για δεξιά μέτρια, ωραία. Μέτρια, μπήκες. Σε αριστερή φουρκέτα επάνω, σως. Φουρκέτα αριστερή, σως. Εδώ την ξέρεις. Ωραία. Σε δεξιά πατημένη διαρκείας επάνω. Δεξιά πατημένη διαρκείας. Σε δεξιά πατημένη διαρκείας πάλι, εδώ. Διαρκείας. Σε αριστερή πατημένη με μπούκα. Με μπούκα για δεξιά πατημένη, για δεξιά πατημένη, ωραία, πατημένη. Οπα. Σε αριστερή πατημένη εδώ. Αριστερή πατημένη. Σε αριστερή μέτρια. Σε δεξιά μέτρια εδώ. Ωραία, και 30 για αριστερή πατημένη με μπούκα εδώ. Μπούκα, κολονάκι. Και εσάκι, ό,τι βλέπεις στην πινακίδα, αριστερή μέτρια επάνω. Στην πινακίδα εδώ, αριστερή μέτρια. Και όλα μαζί. Αριστερή μέτρια, όλα μαζί, προσοχή, έτσι. Δεξιά μέτρια. Σε αριστερή μέτρια. Ωραία. Και 30. Για αριστερή πατημένη εδώ. Σε δεξιά μέτρια με φρένα για αριστερή φουρκέτα. Μέτρια εδώ. Με φρένα στο έξω. Ωραία. Για αριστερή φουρκέτα σως χώματα. Ωραίος. Για δεξιά πατημένη επάνω. Εδώ και 30. Κάτσε αριστερά στο τελείωμα. Για δεξιά μέτρια διαρκείας. Και αριστερή πατημένη. Άσε να βγεις ρε που να πάρεις γραμμή εδώ. Αριστερή πατημένη. Και μόνο που ακούς φτάνει. Πατημένη σε αριστερή μέτρια με μπούκα. Μέτρια αριστερή με μπούκα.
Και φρένα για αριστερή φουρκέτα. Φρένα εδώ για αριστερή φουρκέτα. Φουρκέτα. Ωραία, για δεξιά μέτρια διαρκείας επάνω. Διαρκείας μέτρια. Σε αριστερή μέτρια. Αριστερή μέτρια εδώ. Το κάτσε μέσα. Μπαίνουμε μέσα. Για δεξιά φουρκέτα. Δεξιά φουρκέτα. Τελειώνει. Ωραία. Για αριστερή πατημένη διαρκείας επάνω που κλείνει. Αυτή τη φουρκέτα θέλω να την τονίσεις, ναι. Τη χάνω συνέχεια. Αριστερή πατημένη διαρκείας που κλείνει. Που κλείνει, έχω γραμμούλα από κάτω. Και δεξιά πατημένη με φρένα στο τέλος για δεξιά φουρκέτα. Πατημένα εδώ με φρένα εδώ για δεξιά φουρκέτα. Για αριστερή φουρκέτα τελευταία επάνω. Αριστερή φουρκέτα εδώ τελευταία. Δώσ' το. Τώρα. Σε δεξιά πατημένη διαρκείας για flying. Ωραία. Δεξιά πατημένη διαρκείας για flying. Πολύ ωραία. Και στο. Πολύ ωραία. Πολύ καλά. Πολύ καλά.